Εκδόσεις Αστρόνερο. Η πανσέλινος μας κρατά ξύπνιους. Πανσέλινος και μελατονίνη. Οι δοξασίες και οι προκαταλήψεις γύρω από την πανσέλινο είναι λίγο πολύ γνωστές σε όλους μας. Οι σεληνιασμένοι είναι αυτοί οι οποίοι τρελαίνονται υπό το φως του φεγγαριού. Η ίδια η αγγλική γλώσσα έχει επηρεαστεί ετυμολογικά από τέτοιου είδους δοξασίες. Για παράδειγμα, ο παρανοϊκός ονομάζεται lunatic, κύκλος της σελήνης. Επηρεάζει τον άνθρωπο, ίσως και με άλλους τρόπους που ακόμα δεν έχουμε σκεφτεί. Εάν θέλετε οι ίδιοι να καταγράψετε και να παρατηρήσετε πώς επιδράει η σελήνη στο δικό σας οργανισμό, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σεληνιακά ημερολόγια. Στο e-shop μας υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Μπορείτε να βρείτε τον σύνδεσμο στα σχόλια του βίντεο. Επίσης, εάν σας αρέσει το περιεχόμενό μας, κάντε like και subscribe για πολλά περισσότερα.